Μήπως ήρθε η ώρα να σηκωθείς. Μήπως. Μήπως πρέπει να σηκωθείς επιτέλους. Είναι η vlog μας μέρα 12 σήμερα. Πότε θα σηκωθείς από το κρεβάτι, ε? Τεμπελόγατο. Καλημέρα, τι μου κάνετε, πώς είστε? Άλλη μια μέρα θα σας κρατήσω παρέα. Αυτή είναι η vlog μας μέρα νομίζω 12. Και έχω ξυπνήσει λίγο πιο νωρίς από το συνηθισμένο. Ανέβασα ακριβώς στις 1 η ώρα το vlog μας νούμερο 11. Και τρέχω τώρα να προλάβω το ταχυδρομείο, γιατί μου έχει έρθει ένα δεματάκι έκπληξη και κάτι δεματάκι για το Χρήστο. Οπότε φεύγω γρήγορα, γιατί είναι και 4:30 κλείνει. Κάπως έτσι είναι τα μούτρα σου όταν έχεις χάσει το ταχυδρομείο για ένα λεπτό. Κλειδώνανε την ώρα που εγώ πήγα και δεν το πρόλαβα, αλλά πήρα να πνίξω τον πόνο μου στα τριοπιτάκια. Έχουμε κρουασανάκι μίνι με σοκολάτα και μαρμελάδα και σπανακοπιτάκια. Εννοείται πως δεν θα τα φάω μόνη μου, θα φάει και ο Χρήστος, θα του δώσω και αυτού ένα. Και νομίζω είναι πολύ. Καλά, είδα ότι σας άρεσε πάρα πολύ το χρυσό βίντεο. Δηλαδή το σημερινό vlog μας που ανέβηκε σήμερα. Με το διαγωνισμό. Και εμένα μου άρεσε πολύ, είναι πολύ ωραίος διαγωνισμός. Και όπως σας είπα, θα κρατήσει 2 εβδομάδες. Οπότε έχετε παραπάνω περιθώριο να πάρετε μέρος. Και σήμερα λέω να. Μόλις φύγω από το μαγαζί, γιατί είναι η πρώτη φορά που ήρθα τόσο νωρίς. Να πάω στο σπίτι και να σας κάνω ένα θέμα, μια κουβεντούλα που θέλω. Για κάτι πραγματάκι που με έχετε ρωτήσει κάτω στα σχόλια, να πιάσω πολλά από τα σχόλιά σας και να τα απαντήσω. Νομίζω θα σας αρέσει πάρα πολύ αυτό. Οπότε θα δούμε πώς θα πάει. Αν φύγω νωρίς από το μαγαζί, θα το κάνουμε. Έχει έναν αέρα εδώ Θεσσαλονίκη. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Φυσάει πάρα πολύ. Δεν θέλω να σκεφτώ τι θα έχει γίνει στο μπαλκόνι μου όταν θα πάω στο σπίτι. Πιστεύω ότι θα έχει φύγει ακόμη και το μπαλκόνι, όχι μόνο τα φυτά. Από τα φυτά δεν νομίζω να έχει μείνει τίποτα όρθιο, αλλά πιστεύω θα λείπει ακόμη και από το μπαλκόνι από τον αέρα. Εν τω μεταξύ, εγώ πάω και δεν είμαι σίγουρη ότι πάω σωστά. Έχω στρίψει από εδώ, έχω στρίψει από εκεί και θα χαθώ στη γειτονιά μου. Ξεφτύλα. Μικρή, έχω χαθεί στη γειτονιά μου. Είχε χιονίσει πάρα πολύ και έχασα τον προσανατολισμό μου και χάθηκα κοντά στο σπίτι μου και περπατούσα περίπου 1,5 ώρα και έκλαιγα. Το πώς όταν πήγαινα γυμνάσια. Όχι και τόσο μικρή. Ωραία. Μόλις σχολάσαμε και γυρνάμε με τα πόδια στο σπίτι μαζί με τον Χρήστο. Δεν ξέρω αν είχατε δει τα καλοκαιρινά vlog που έκανα, που σας έδειχνα το υπέροχο καπέλο που φορούσε ο Χρήστος και με έκανε ριζίλι παντού. Τώρα σας έχω μία πολύ πιο hot εμφάνιση που θα σας εντυπωσιάσει. Δηλαδή, αυτή είναι η εμφάνιση του Χρήστου με μπέργκερ στο χέρι. Το πρόβλημα είναι ότι τρώω κάπως έτσι. Δηλαδή, κορίτσια, πραγματικά. Χρήστο, γιατί μου το κάνεις αυτό? Δηλαδή, γύρνα λίγο να δουν τα κορίτσια τι φορά στο κεφάλι. Γύρνα λίγο πλάι. Δηλαδή ότι δεν έχει κόσμο εδώ και δεν σε βλέπει κανείς, πρέπει να έχεις αυτή την εμφάνιση. Αν ήμασταν στην Τζιμισκή θα είχα φορέσει το ροζ, άντε πάμε. Νομίζω πως είδατε και πως με καταλαβαίνετε λιγάκι. Ο Χρήστος έγραψε ιστορία με αυτή την εμφάνιση. Μην μου πειράζεις τώρα κόρα μου, εγώ ξέρω σε ποιο ύψος θέλω να έχω την κάμερα. Λοιπόν, έχει όρεξη να μαλώσουμε έτσι, έχεις όρεξη? Έχεις όρεξη να σε βρίσω? Κάμερα, να δείξει λίγο εμένα. Κοριτσιά, είμαι ο μασκοφόρος εκδικητής. Καλά, ωραία. Όλο χαζομάτισε, το ξέρεις, με εκνευρίζει. A good night kiss is always better. Βλέπετε αυτό το μουσουδάκι από εκεί κάτω? Δείτε το μουσουδάκι. Ουι.
ψηλά. Αχ, αυτό το μουσουδάκι δεν υπάρχει. Είναι τόσο γλυκό. Σαν κουνελάκι κάνει. Αυτή ήταν λοιπόν σήμερα η μέρα μου. Είδατε πως δεν έκανα τίποτα. Τίποτα όμως. Ούτε μπόρεσα να βλογκάρω κάτι, ούτε τίποτα. Δεν θα κλείσω όμως εδώ, θα κάνω αυτό που σας υποσχέθηκα. Σας υποσχέθηκα το μεσημέρι πως όταν γυρίσω στο σπίτι, γιατί το κατάλαβα εγώ ότι θα πάει έτσι η μέρα, ότι θα πάει τελείως χάλια, ότι δεν θα μπορέσω να σας δείξω τίποτα. Είπα πως θα κάτσω να σας απαντήσω σε κάποια ερωτήματα που έχετε, γιατί υπάρχουν κάποια πράγματα που μου τα ρωτάτε πολλά άτομα και έτσι θα κάτσω να σας τα απαντήσω εδώ και νομίζω αυτό θα σας αρέσει ακόμη περισσότερο. Οπότε έχω έτοιμη μία ερώτηση που μου έχετε κάνει πάρα πολύ και όχι μόνο τώρα στα vlog μας, μου την έχετε κάνει και πιο παλιά, όταν βλέπετε τον Άργο μαζί με τις γάτες και με ρωτάτε το πώς καταφέρνω να συμβιώσουν αρμονικά ο σκύλος με τη γάτα και να μην έχουν κάποιο πρόβλημα, γιατί εσείς μπορεί να έχετε σκύλο και να μην γουστάρει καθόλου τις γάτες ή να έχετε γάτα και να μην γουστάρει να βλέπει μπροστά τη σκύλο, να θέλετε τέλος πάντων να πάρετε ένα ζώο στο σπίτι και να φοβάστε το πώς θα το πάρει το ζώο που έχετε ήδη μέσα στο σπίτι. Και θα σας πω τη δική μου εμπειρία και πως έκανα τον Άργο να συνηθίσει τις γάτες και το αντίστροφο, γιατί και οι γάτες μην νομίζετε ότι συμπάθησαν τον Άργο, αλλά και γενικά και η μαμά μου έχει σκύλο με γάτες και η αδερφή μου πρόσφατα που έχει σκύλο πήρε γάτα και όλα είναι μια χαρά. Και θα σας πω ότι όλο αυτό θέλει χρόνο. Δεν γίνεται από τη μια μέρα στην άλλη, δηλαδή με το που θα μπει το ένα ζώο μέσα στο σπίτι, αυτό που θα έρθει πρώτη φορά στο σπίτι και θα αντικρίσει το ζώο που είναι ήδη στο σπίτι, είτε αυτό είναι σκύλος είτε είναι γάτα, δεν υπάρχει περίπτωση να χωνευτούν. Είναι πολύ δύσκολο να χωνέψει ο ένας τον άλλον. Εκτός και ένας σαν τον Πετρί, που ο Πετρίς είναι τόσο βολικός και δεν τον πειράζει κανένα ζώο. Σχεδόν κανένα. Γιατί μια φορά που είχα φέρει ένα μικρό γατάκι για λίγες μέρες, δεν τον γούσταρε. Αλλά συνήθως είναι δύσκολο, δεν είναι ότι θα... γιατί αυτό το ζώο που μένει μέσα στο σπίτι θεωρεί ότι το σπίτι είναι δικό του, θεωρεί ότι είναι ο αρχηγός του σπιτιού και ότι το άλλο ζώο που θα έρθει, τι δουλειά έχει μέσα στο σπίτι, τι δουλειά έχει εδώ μέσα αυτός, το σπίτι είναι δικό μου. Είναι σε τέτοια φάση, είτε είναι σκύλος είτε είναι γάτα. Οπότε να σας πω εγώ ότι την πρώτη φορά που ήρθε ο Άργος μέσα στο σπίτι, την πρώτη φορά που μπήκε από την πόρτα και πέρασε στο χολ και συναντήθηκε φάτσα φάτσα με τις δύο γάτες, η Τζέλα δεν τον χώνεψε καθόλου. Είχε πάρει μια έκφραση σιχασιάς που στεναχωριέμαι που δεν την έχω σε φωτογραφία. Θα ήθελα πάρα πολύ να την έχω σε φωτογραφία και να γελάω, γιατί είχε πάρει μια έκφραση σαν κάτι να βρωμάει στο χώρο. Όταν τον έβλεπε κανένα έτσι, ήταν σαν κάτι να βρωμάει, τέτοια φάση. Και έφευγε και την έβγαζε έξω στο μπαλκόνι. Δεν ήθελε να τον βλέπει μπροστά της. Μόλις τον έβλεπε, απλά ήθελε να βγει έξω στο μπαλκόνι και δεν έμπαινε όλη μέρα μέσα. Δεν ήθελε να ξέρει ότι υπάρχει ο σκύλος μέσα στο σπίτι. Από την πλευρά του, ο Άργος μόλις συνάντησε τις γάτες, τις γάβγιζε πάρα πολύ έντονα. Πάρα πολύ έντονα όμως, δηλαδή έδειχνε μία στάση όχι επιθετική να γριλίζει, απλά γάβγιζε και γάβγιζε πολύ δυνατά. Αυτό δεν ήταν κάτι το φοβερό, γιατί ο Άργος είναι πολύ έξυπνος και πολύ βολικός και μία-δύο φορές τον μάλωσα, του έδειξα ότι δεν μου αρέσει αυτό που κάνει, του είπα, τι κάνεις, αυτό δεν είναι σωστό, τι κάνεις τα γατάκια, δεν τα γαβγίζουμε τα γατάκια, ακριβώς έτσι του το έλεγα και το έκοψε, δεν είχε κάποιο θέμα. Αλλά οι γάτες άρχισαν πολύ περισσότερο να τον συνηθίσουν και να τον συμπαθήσουν μέσα στο σπίτι. Και μάλιστα να σας πω ότι η αδερφή μου, γιατί άντε εγώ έχω μικρό σωμοσκύλο, ο οποίος είναι πιο μικρός και από τις γάτες. Η αδερφή μου έχει μεγαλό σωμοσκύλο. Πιάτσε και το πόδι μου. Η αδερφή μου έχει μεγαλό σωμοσκύλο. Και μάλιστα ένα σκύλο που πέρασε ένα άσχημο περιστατικό. Όσοι με ακολουθείτε στο Instagram μπορεί να το είχατε δει, να το είχατε παρακολουθήσει, ότι ο σκύλος της Ομένιος είχε ένα ατύχημα. Αν θέλετε να σας
πω για αυτή την ιστορία, μπορώ να σας την πω σε κάποιο βίντεο. Αν θέλετε να σας την πω, είτε κάντε like στο βίντεο, είτε πείτε το μου κάτω στα σχόλια. Είναι ωραία ιστορία, η ιστορία του Μένιου. Το πώς ανάρρωσε και πώς το δεν έμεινε ανάπηρος. Ο Μένιος λοιπόν μετά το ατύχημα που είχε έγινε λίγο πιο εσωστρεφής, λίγο πιο παράξενος, λίγο πιο περίεργος. Αλλά επειδή η αδερφή μου δουλεύει και φεύγει από το σπίτι, λείπει κάποιες ώρες, αυτός ήταν τελείως μόνος του. Και έτσι είχε βρει ένα γατάκι και το πήρε στο σπίτι και σκέφτηκε πως θα είναι και καλή παρέα για το Μένιο. Ο Μένιος μπορεί να είναι μεγαλός όμως σκυλί, αλλά δεν είχε ποτέ θέμα με τις γάτες να τις κυνηγάει για να τις κάνει κακό. Απλά δεν τις γούσταρε και πάρα πολύ. Δεν είχε όμως τεράστιο θέμα όπως έχουν άλλα σκυλιά που φρικάρουν μόλις δουν γάτα και θέλουν να τη φάνε. Δεν είχε κάτι τέτοιο. Αλλά όχι ότι θα τη γούσταρε και μέσα στο σπίτι του, δεν υπήρχε περίπτωση. Όμως σιγά σιγά τη συνήθισε. Ενώ στην αρχή δεν την ήθελε καθόλου, τη συνήθισε και τώρα είναι ok. Δεν έχουν κανένα θέμα. Είναι μια χαρά και ίσως θα κάνουν πολύ καλή παρέα. Δεν έχουν γίνει κόλλητοι σε φάση να κοιμούνται μαζί, αν και μπορεί να γίνει και αυτό. Αλλά είναι ok. Δεν έχουν κανένα θέμα. Οπότε θέλει λίγο χρόνο. Θέλει χρόνο να συνηθίσει το ένα το άλλο. Να γνωριστούν, να πλησιάσει το ένα το άλλο και σιγά σιγά θα καταλάβει και το ένα και το άλλο ότι θα ζουν μαζί. Οπότε αν είναι να ζουν μαζί πρέπει να συνυπάρχουν αρμονικά. Και έτσι τα ζώα τα βρίσκουν μόνα τους. Εγώ δηλαδή από την εμπειρία μου τόσα χρόνια μπορώ να σας πω ότι σιγά σιγά τα ζώα συνηθίζουν το ένα το άλλο και τα βρίσκουν μόνο τους. Η μόνη δύσκολη φάση που μπορεί να σας τύχει είναι να έχετε ας πούμε κάποιο μεγαλόσωμο σκυλί και να είναι αρκετά άγριο και να το έχει εκπαιδεύσει και κάποιος να επιτίθεται στις γάτες. Οπότε ναι, εντάξει, άμα δει μια γάτα απλά θα τη φάει, δεν θα τη χωνέψει καθόλου και δεν πρόκειται να βρεθεί λύση σε αυτό το θέμα. Αλλά αν το σκυλί έχει μεγαλώσει φυσιολογικά και δεν του έχουν μπει στο μυαλό ερεθίσματα ότι πρέπει να επιτεθεί σε κάτι και να το σκοτώσει κτλ. Και είναι φυσιολογικό το ζώο, δεν πρόκειται να έχετε κανένα θέμα. Αυτά για το σημερινό vlog μας. Ελπίζω να σας άρεσε το σημερινό βιντεάκι. Κάτω στα σχόλια εννοείται πως μπορείτε να μου πείτε για κάποιο θέμα αν θέλετε να πιάσουμε συζήτηση και αν φυσικά μπορώ και εγώ να αναλύσω αυτό το θέμα, ευχαρίστως να κάτσω στο τέλος του βίντεο να το αναλύσω και να σας λύσω κάποιες απορίες. Αν σας άρεσε αυτό το βιντεάκι, κάντε το ένα like γιατί με βοηθάει πολύ και μία εγγραφή στο κανάλι μου για ακόμα περισσότερα βίντεο κάθε μα κάθε μέρα τελευταία. Μην ξεχάσετε να πατήσετε και το κουδουνάκι που βρίσκεται δίπλα στο κουμπάκι της εγγραφής για να ενημερώνεστε για τα βίντεο που ανεβαίνουν, γιατί με το YouTube ποτέ δεν ξέρεις αν θα τα εμφανίσει. Ακολουθήστε με σε Snapchat, Instagram αλλά και Facebook και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο vlog μας. Δηλαδή θα τα πούμε αύριο. Φιλάκια πολλά πολλά σε όλους!